Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα που μας έκανε ιδιαίτερα χαρούμενος. Δεν ξέρω χθες αν είδες τηλεόραση το πρωί. Τι είχε? Η Πιερία είχε την μυτική της. Για καλό θέμα. Πού την είχε? Sky, Earth, μου φαίνεται και στον Αντένα. Τι τη μυτική είχε? Θα σου πω. Έχουμε δύο σχολεία. Λέω για τα παιδιά, ναι. Τα οποία τα παρουσιάσαμε βέβαια μέσα από τον πρώτο λόγο. Μιλάμε για το ΓΕΛ Κονταριώτισσας και το Γυμνάσιο Αλωνίων, όπου οι μαθητές μέσω ενός προγράμματος σύστησαν μια εικονική επιχείρηση, κανονική επιχείρηση. Μένουν στην Κονταριώτισσα, τυποποιούν διάφορα προϊόντα και κάνουν και μπύρα καταπληκτική. Δεν δοκίμασα, αλλά μου έχουν πει. Μπύρα. Τώρα θυμήθηκα το φόρο ξαφνικά. Βεβαίως. Θυμήθηκε στο φόρο. Ναι, δεν ξέρω, έκανα αυτό το συνειρμό τώρα. Ναι, και στην Κονταριώτισσα, στο Γυμνάσιο των Αλωνίων έχουν κατασκευάσει ένα πρότυπο κάδου ανακύκλωσης. Και μιλάμε έτσι για πολύ σημαντικές προσπάθειες από μαθητές όλα αυτά, έτσι, από παιδιά. Λοιπόν, εμείς θα μείνουμε λίγο στο ΓΕΛ Κονταριώτισσας, εκεί τα παιδιά που παρασκευάζουν, τυποποιούν διάφορα έτσι προϊόντα με άρωμα Ολύμπου, έτσι έχουν ονομάσει και την επιχείρησή τους. Θα μας πει περισσότερα ο κύριος, ορίστε, ο κύριος ναι, σωστά, ο αντιδήμαρχος είναι στη γραμμή του Δήμου Δίου Ολύμπου, ο κύριος Θανάσης Καλαϊτζής. Καλό μεσημέρι, κύριε Καλαϊτζή. Καλημέρα, τι κάνετε? Είμαστε μια χαρά εδώ στην Κατερίνη. Δεν ξέρω εσείς εκεί κάτω, στο Λιτόφορο, όπως... Εμείς στο Λιτόφορο, στη Βρετανία. Οι καιρικές συνθήκες είναι ευχάριστες, οπότε σε αυτό το κομμάτι είμαστε τυχεροί, Βαγγέλη. Ωραία. Εμείς χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί οι μαθητές σας και συγκεκριμένα από το ΓΕΛ Κονταριώτισσας ανακηρύχθηκαν μέσα στις 10 καλύτερες μαθητικές επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα, με όλη αυτή την προσπάθεια με το άρωμα Ολύμπου που κάνουν, σε συνεργασία βέβαια με τους καθηγητές του. Τώρα, δεν ξέρω από την πλευρά του Δήμου αν κάνετε κάποιες ενέργειες για να στηρίξετε όλη αυτή την προσπάθεια, κύριε Καλαϊτζή. Ναι. Εμείς από τη στιγμή που αναλάβουμε στα Δημοτική Αρχή, μέρημνά μας ήταν, και εγώ σαν πρόεδρος σχολικών επιτροπών που είμαι πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, μέρημνά μου ήταν οποιαδήποτε δραστηριότητα έχει να κάνει με την προβολή του τόπου, της περιοχής μας και ακόμη περισσότερο οι δραστηριότητες των παιδιών σε οποιοδήποτε επίπεδο, δεν θα μπορούσαμε να μην είμαστε δίπλα τους και να τους στηρίζουμε με όποιο τρόπο μπορούμε. Ποιες ακριβώς είναι αυτές οι ενέργειες σας, λοιπόν? Εμείς στη Σχολική Επιτροπή πήραμε μια απόφαση και στο ξεκίνημα αυτής της δραστηριότητας να στηρίξουμε οικονομικά, και μιλάμε για πολύ μικρά οικονομικά ποσά, μιλάμε 1.500 με 2.000 ευρώ περίπου λεφτά, να στηρίξουμε όλο αυτό το εγχείρημα, γιατί πιστέψαμε από την αρχή ότι τα αποτελέσματά τους θα είναι σημαντικά, και αυτό αποδεικνύεται από την δεύτερη χρονιά φέτος που λειτουργεί, και όπως είπες προηγουμένως, έχουμε βγει στις 10 καλύτερες επιχειρηματικότητες νέων σε όλη την Ελλάδα, και πιστεύω ότι η τελική πρόσβαση των αποτελεσμάτων θα είναι πολύ θετική, με ενδεχομένως να πάρουμε 24 του μηνός, ευχιόν είναι βέβαια, την πρώτη θέση. Οπότε θα πάμε και εκτός Ελλάδος. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Πολύ σημαντικό αυτό. Μπορείτε να μας πείτε λίγο έτσι, αν και θα έχουμε σε λίγο μια εκ των καθηγητών που συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια, αλλά ποια δουλειά ακριβώς κάνουν τα παιδιά αυτά? Τα παιδιά κυρίως με προϊόντα της περιοχής μας και όχι μόνο, δραστηριοποιούνται στην παραγωγή μπύρας, κρασιού, σαπουνιού, τσάι, κινούνται σε αυτό το επίπεδο. Νομίζω ότι καλύτερα θα σας ενημερώσει ο υπεύθυνος καθηγητής, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς, ο κύριος Καλόμηρος, γιατί πραγματικά θα ήθελα να επισημάνω ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Είναι και η κυρία Αμπάδου Μελετίνη, έτσι, και η οικονομολόγος του Λυκείου, και η Μελετίνη στο οικονομικό κομμάτι. Εδώ θα ήθελα όμως να επισημάνω δύο πράγματα, Βαγγέλη. Ένα είναι ότι το πρόγραμμα αυτό τρέχει εκτός ωραρίου, και τα παιδιά αυτά μαζί με τους καθηγητές αφιερώσανε 22 Σάββατα απόγευμα στο να
δραστηριοποιούνται σε αυτό το κομμάτι της παραγωγής. Βέβαια. Που σημαίνει ότι μεγάλος αριθμός των παιδιών, ξέρει, όπως γνωρίζουμε όλοι, άλλοι ήταν στην καφετέρια και απολαμβάνανε τον απογευματινό τους καφέ, και αυτά τα παιδιά χειμώνα, καλοκαίρι, 22 ολόκληρα Σάββατα μέσα στη σχολική χρονιά αφιερώσανε στο να βρίσκονται στο σχολείο απογευματινές ώρες κάθε Σάββατο απόγευμα για να δραστηριοποιούνται σε αυτό το κομμάτι. Πραγματικά δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας, αλλά είναι και η αγάπη τα παιδιά που δείξανε σε αυτό το κομμάτι. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να αφιερώσεις, όπως και καταλαβαίνεις, 22 Σάββατα μέσα σε μια σχολική χρονιά στο να είσαι εκεί πέρα παρόν. Και το βασικότερο είναι, κύριε Καλατζή, κατά την άποψή μου, ότι μιλάμε για παιδιά χωριών της επαρχίας όπου έχουν μια πολύ καλή εικόνα το πώς παράγεται καλλιεργείται μάλλον ένα προϊόν, ένα φρούτο, αλλά μπαίνουν πλέον και στην διαδικασία από τόσο μικρή ηλικία να μαθαίνουν για την τυποποίηση αυτών των προϊόντων, αλλά και για την εμπορία, έτσι, πολύ βασικό κομμάτι. Πολύ σωστά το έβαλες, Ευαγγέλη. Θα σου πω ένα απλό μόνο παράδειγμα για να καταλάβεις τι έχουν εμπεδώσει τα παιδιά μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Ένα κιλό λάδι κάνει περίπου 3-4 ευρώ. Με αυτό το κιλό λάδι τα παιδιά μπορούσαν και κάνανε 10 σαπούνια. Ναι. Έτσι, το οποίο η χαμηλότερη τιμή που θα μπορούσε να πουληθεί, αν μπορούσε να πουληθεί, θα ήταν 1 ευρώ. Άρα αμέσως πάμε 2,5 φορές πάνω από την πρωτογενή τους αξία. Και εκεί καταλαβαίνουν την προστιθέμενη αξία που έχουν εμπεδώσει. Έχουν γίνει μια πολύ δυνατή ομάδα και πιστεύω ότι αυτή η ομάδα θα έχει και συνέχεια, και ευχής έργων είναι να παρακινηθούν και άλλα παιδιά σε άλλα επίπεδα δραστηριοτήτων, για να μπορέσουμε έτσι να περάσουμε να μας λείψουν, ας πούμε, ο σκοπός μας είναι να δούμε το δάσος και όχι το δέντρο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι να εκλείψουν οι μεσάζοντες, οι οποίοι χωρίς να κάνουν τίποτα βγάζουν περισσότερα λεφτά από αυτό που παράγει. Από τον παραγωγό, όντως. Έτσι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας της χώρας μας σήμερα, έτσι, οι Έλληνες αγρότες. Νομίζω, Βαγγέλη, ότι σε απαγροτική περιοχή είσαι, όλοι μας είμαστε σε απαγροτική περιοχή. Εγώ μεγάλωσα στα Καπνά, για παράδειγμα. Ναι, μια από τα ίδια. Το ξέρω, οπότε όπως καταλαβαίνεις πρέπει όλα αυτά να τα στηρίξουμε, όχι απλά πρέπει, είμαστε υποχρεωμένοι να τα στηρίξουμε. Και για να μην συζητώ και τον χρόνο, γιατί θα μιλήσει και ο καθηγητής μας και η Μελετινή, φαντάζομαι, εγώ πραγματικά θα ήθελα να ευχαριστήσω το σχολείο, γιατί είναι πρότυπο το Λύκειο Κοντοριωτήσης, το διευθυντή, τους εκπαιδευτικούς, ιδιαίτερα όμως τους δύο, τη Μελετινή και τον Γρηγόρη, και τα παιδιά, που πραγματικά τα παιδιά δώσανε ψυχή και σώμα για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Δεν είναι εύκολο το αποτέλεσμα. Εγώ πραγματικά θα είμαι δίπλα τους 24 του μηνός που θα είναι η τελική φάση, και ευελπιστώ, το πιστεύω δηλαδή, από την αρχή το πίστευα πριν να βγουν τα αποτελέσματα, ότι θα είμαστε οι πρώτοι. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καλατζή. Καλησπέρα, κυρία Αμπάδου. Καλή σας μέρα και στους ακροατές του Δημοτικού Ραδιοφώνου Κατερίνης. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, είστε καθηγήτρια στο Λύκειο Κονταριώτισσας, οικονομολόγος, έτσι, ειδικότητα. Ναι. Είστε και εσείς συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια των μαθητών με το Άρωμα Ολύμπου. Ναι. Μπορείτε να μας πείτε έτσι λίγο για την πρωτοβουλία αυτών των παιδιών και πώς φτάσατε στο σημείο να διακριθείτε μέσα στις 10 καλύτερες μαθητικές επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα? Ωραία. Να σας πω ότι η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε πέρυσι με πρωτεργάτη και εμπνευστή τον χημικό του σχολείου μας, τον κύριο Γρηγόρη Καλόμηρο, ο οποίος, αξιοποιώντας το σχολικό εργαστήριο χημείας, γιατί το σχολείο μας, όπως ξέρετε, είναι ένα καινούργιο σχολείο, αξιοποιώντας λοιπόν την υποδομή που υπήρχε και με πολύ αγάπη βέβαια για τους μαθητές του, θέλησε και στο μάθημα της χημείας να δώσει καινούργια προοπτική και έτσι να αξιοποιήσει την βιωματική μάθηση που επιδιώκουμε μέσα από όλα αυτά τα προγράμματα, αλλά και να δώσει τη δυνατότητα σε παιδιά που ενδεχομένως δεν είναι καλοί, ας πούμε, στο μάθημα της χημείας, αλλά έχουν άλλες δεξιότητες, ας πούμε, μπορούν να παράξουν μια μορφή μπύρα, να πάρουν μέρος σε τέτοια διαδικασία. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε, παρασκευάζοντας στην αρχή σαπούνια και κρασί. Φέτος εμπλούτησε το πρόγραμμά του παράγοντας και μπύρα. Θέλησε λοιπόν να σπείρει στα παιδιά, αυτό ήταν το μεράκι του, να σπείρει στα παιδιά την ιδέα της μεταποίησης, επειδή η
περιοχή μας είναι αγροτική εδώ πέρα, τα παιδιά είναι κυρίως από αγροτικές οικογένειες. Βλέπουμε τον κόπο και τον γάμματα των ανθρώπων αυτών εδώ της περιοχής που πραγματικά δεν πληρώνεται, και έτσι θέλησε να τους δώσει τη δυνατότητα να καταλάβουν στην πράξη ότι μπορεί όμως αυτός ο κόπος που δεν πληρώνεται να αξιοποιηθεί. Έτσι λοιπόν τους έσπηρε την ιδέα της μεταποίησης των τοπικών προϊόντων, ώστε αυτά να αποκτήσουν προστιθέμενη αξία, και έτσι έδωσε στα παιδιά τη δυνατότητα να καταλάβουν ότι ο τόπος τους μπορεί να τους θρέψει και να τους δώσει και επαγγελματική προοπτική. Αυτό ήταν η ιδέα του προγράμματος αυτού. Φέτος όμως το πρόγραμμα αυτό το εντάξαμε σε συνεργασία με το Σωματείο Επιχειρηματικότητας Νέων, SEN Junior Achievement Greece, έτσι λέγεται, που είναι ένας παγκόσμιος φορέας που εφαρμόζει προγράμματα εκπαιδευτικά επιχειρηματικότητας. Σε συνεργασία λοιπόν μαζί του το εντάξαμε στο πρόγραμμα της εικονικής επιχείρησης. Έτσι λοιπόν τα παιδιά με το εκπαιδευτικό υλικό που μας παρέχει το Σωματείο Επιχειρηματικότητας μπορέσαμε το πρόγραμμα αυτό να το κάνουν πλέον και μια εικονική επιχείρηση. Τα παιδιά δηλαδή στήσανε μια δική τους επιχείρηση από την αρχή. Καταστατικό, μετοχικό κεφάλαιο, έξοδα, λογιστήριο, τομέα παραγωγής κτλ. Μέχρι στο τέλος που κατάρτισαν και το επιχειρηματικό του σχέδιο. Και business plan, έτσι, μπράβο. Ολοκληρωμένο. Ολοκληρωμένο business plan, μπράβο. Ναι, τον Απρίλιο πήραν μέρος στην εμπορική έκθεση εικονικών επιχειρήσεων που έγινε στην Θεσσαλονίκη, όπου μαζί με όλα τα σχολεία της Βορείου Ελλάδος που έκαναν εικονικές επιχειρήσεις, παρευρεθήκαμε εκεί, παρουσιάσαμε τα προϊόντα μας με περίπτερα που στείλαμε, γιατί βέβαια όλοι δεν έχουν προϊόντα, αλλά έχουν υπηρεσίες, ό,τι είχε ετοιμάσει ο καθένας. Και ξέρετε, είναι πολύ ενθαρρυντικό να βλέπεις άλλους συναδέλφους και μαθητές από άλλα σχολεία από όλη την Βόρεια Ελλάδα, και βέβαια έγινε η αντίστοιχη και στην Νότια Ελλάδα για την Ιστιωτική Ελλάδα και την Αθήνα κτλ. Να βλέπεις να γίνονται αξιόλογες προσπάθειες, πολύ όμορφες ιδέες, τα παιδιά με πολύ μεράκι να έχουν δουλέψει. Ο νομός Περίου συμμετείχε με 3 σχολεία. Το Σχολείο Πανελλονίων, το Τρίτο Λύκειο, το Τρίτο Γενικό Λύκειο Κατερίας και το δικό μας, τη Σκοταριώτισσας. Τα δύο περάσατε στην πρώτη δεκάδα, έτσι, Αλόνια και Κονταριώτισσα. Στην πρώτη δεκάδα είναι πολύ μεγάλη χαρά αυτό για μας. Βεβαίως. Λοιπόν, αφού καταρτήσαμε και τελειώσαμε με την εμπορική έκθεση, η παρουσία μας ήταν εξαιρετική εκεί. Βέβαια δεν πήραμε κάποιον έπαινο από εκεί. Αυτό λίγο μας ανησύχησε. Αλλά εμείς συνεχίσαμε, καταρτήσαμε το επιχειρηματικό μας σχέδιο, αξιολογήθηκε και αυτό μας έβαλε στην δεκάδα. Μπορείτε να μας πείτε λίγο ποια είναι αυτά τα προϊόντα, έτσι, που μεταποιούν τα παιδιά στο Λύκειο σας? Οι πρώτες μας ύλες είναι μέλι, βότανα Ολύμπου, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, νερό πηγής Ολύμπου, με το οποίο το χρησιμοποιούμε σε όλα μας τα προϊόντα. Για παράδειγμα, φτιάχνουμε κρασί από μέλι. Βέβαια, δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε κρασί κάτι το οποίο δεν έχει μέσα σταφύλι, μόστο δηλαδή. Οπότε θα το πούμε αλκοολούχο ποτό από μέλι, η λεγόμενη μεντοβίνα, που είναι νερό πηγής Ολύμπου, μέλι και κάποια βότανα που βάζουμε μέσα, και έτσι ζυμώνονται και γίνεται αυτό το αλκοολούχο ποτό. Η μπύρα επίσης, με λυκίσκο, το οποίο μαζέψαμε από τον Όλυμπο. Και πρέπει να πούμε ότι την προσπάθεια αυτή την αγκάλιασε η τοπική κοινωνία. Ντόπιοι παραγωγοί μας έδωσαν τις πρώτες ύλες σαν χορηγία. Οπότε αυτό για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Για παράδειγμα, ο κ. Χαλκιάς από την Καριά Ολύμπου μας έδωσε βότανα. Η κυρία Τρικολοπούλου μας έδωσε έξω παρθένο ελαιόλαδο. Το μέλι Μελωδίας μας έδωσε το μέλι. Η Μελιφόρα μας έδωσε εθέρια ελαία. Ο καθένας λοιπόν μας στήριξε με τον τρόπο αυτό και αξιοποιήσαμε λοιπόν πρώτες ύλες του τόπου μας. Μπράβο σας. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που σας στήριξε σε αυτή την προσπάθεια και η τοπική κοινωνία. Επίσης, εννοείται την αμέριστη συμπαράσταση του Δήμου μας, του Δήμου Δίου Ολύμπου. Πραγματικά ήταν ο μεγάλος μας, αυτό που λέμε, χορηγός. Μας βοήθησε πάρα πολύ, γιατί καταλαβαίνετε ότι χρειάστηκε πάγιος εξοπλισμός, δηλαδή κάποια μηχανήματα για να ξεκινήσουμε, σκεύη κτλ. Σε ό,τι χρειαστήκαμε υπήρξε αρρωγός μας, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, σας είπα, οι ντόπιοι παραγωγοί και βέβαια τα παιδιά και οι γονείς τους που έρχονταν εδώ πέρα Σάββατα. Πολλές φορές με κρύο, γιατί δεν είχαμε θέρμανση στο διαστήριο μέσα. Ξέρετε, το Σαββατοκύριακο δεν θερμαίνονται τα σχολεία μας.
Πολλές φορές αφήνοντας άλλες δραστηριότητες ή ακόμη και την καλοπέρασή τους. Ωραία. Και τώρα ο τελικός διαγωνισμός πότε είναι, κυρία Παύλου? Ο τελικός διαγωνισμός είναι 24 Ιουνίου στην Αθήνα. Εκεί τα παιδιά θα περάσουν πάλι από μια διαδικασία αξιολόγησης, από κριτική επιτροπή δηλαδή. Θα τους ρωτήσουν, εκεί θα προσπαθήσουν να καταλάβουν αν όντως απέκτησαν δεξιότητες πάνω στα θέματα διοίκησης επιχειρήσεων, αυτό κυρίως τους ενδιαφέρει εκεί, να υποστηρίξουν πολύ καλά το επιχειρηματικό του σχέδιο και την προσπάθειά τους. Θα πρέπει να παρουσιάσουν την επιχείρηση και με ένα PowerPoint, με ένα βιντεάκι δηλαδή μικρό, όπου θα το ενισχύσουν και με προφορικό λόγο, αλλά θα δεχτούν και ερωτήσεις από κριτική επιτροπή, που είναι άνθρωποι του επιχειρηματικού κόσμου κατά κύριο λόγο και βέβαια άνθρωποι του σωματείου επιχειρηματικού. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι συγχαρητήρια και καλή επιτυχία έτσι στον διαγωνισμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλα τα τοπικά μέσα που έχουν προβάλει την προσπάθεια αυτή, γιατί ξέρετε εδώ γίνεται πρώτο θέμα πανελλαδικά. Για κάποιον διαγωνισμό ξεκινήσαμε πραγματικά τα κίνητά μας ήταν άλλα, όμως για τα παιδιά και για την τοπική κοινωνία μια τέτοια διάκριση είναι πολύ σημαντική. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλή σας ημέρα και